μέτρα αυτοπροστασίας σε περίπτωση σεισμού χωρίζονται σε τρεις μεγάλες κατηγορίες. Τα μέτρα αυτοπροστασίας που πρέπει να ληφθούν από τον καθένα μας, μια και ζούμε σε μια σεισμογενή χώρα, πριν από το σεισμό, σε μέτρα αυτοπροστασίας κατά τη διάρκεια του σεισμού και σε μέτρα προστασίας αμέσως μετά το σεισμό. Στην πρώτη κατηγορία των μέτρων, το πριν από το σεισμό, είναι η προετοιμασία που μπορεί να κάνει κανείς όσον αφορά τις ασκήσεις ετοιμότητας στο σπίτι του ή στον εργασιακό χώρο, όσον αφορά την σωστή και έγκυρη ενημέρωση που μπορεί να πάρει από αρμόδιους φορείς και από την πολιτεία, ώστε να γνωρίζει τι ακριβώς συμβαίνει στην περιοχή του, για να μπορέσουμε να μειώσουμε φημολογίες που δυσκολεύουν αρκετά τις συμπεριφορές. Το κατά τη διάρκεια του σεισμού τώρα, που είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό θέμα, και μπορούμε σε μικρά σεισμικά συμβάντα τέτοιου τύπου που ζούμε εδώ πέρα στην περιοχή να εφαρμόζουμε, που εγώ θα ήθελα να το πω ότι είναι μια καλή άσκηση σεισμού, να προστατευτούμε κάτω από ένα γερό ξύλινο έπιπλο το σώμα μας όλο και να κρατάμε σταθερά, να κρατηθούμε από το πόδι του επίπλου κατά τη διάρκεια του σεισμού. Όσο διαρκεί δηλαδή η δόνηση. Αυτό γιατί στόχος είναι να προστατευτούμε από τη μη δομική τροτότητα, δηλαδή από στοιχεία που μπορούν να πέσουν κατά τη διάρκεια της δόνησης, που μπορεί να είναι σοβάδες, μπορεί να είναι κάποιο αντικείμενο που μπορεί να πέσει, και αυτό που απευχόμαστε είναι μικροτραυματισμούς, σοβαρότερους τραυματισμούς από πολύ μικρά γεγονότα που ουσιαστικά δεν θα έδιναν κανένα τραυματισμό αν ο πληθυσμός προστατευόταν σωστά. Έτσι λοιπόν, η οδηγία αυτοπροστασίας στην Ελλάδα είναι κύβο, καλύπτω με κρατιέμαι, και προσοχή πως όταν δεν υπάρχει αυτό το γερό ξύλινο έπιπλο μπροστά μας, τότε δεν ψάχνουμε να πάμε να το βρούμε, δεν μετακινούμαστε δηλαδή εκείνη τη διάρκεια του σεισμού, κατά τη διάρκεια του σεισμού, αλλά κατευθυνόμαστε προς το κέντρο του χώρου που βρισκόμαστε, χαμηλώνουμε, σκεπάζουμε το κεφάλι μας με τα χέρια, κεφάλι και αυχένα, και παραμένουμε σε αυτή τη θέση μέχρι να τελειώσει ο σεισμός.